Παιδιά, τώρα το κάνω το επόμενο κομμάτι. Λοιπόν, σας δείξω πριν. Και τώρα ανέβηκαμε πιο πάνω. Θα σας δείξουμε. Είναι πολύ κατηφόρα και θα ήθελα να σας δείξω και κάτι άλλο. Κάτσε να ανεβούμε πιο πάνω. Να σας δείξω μια φωτιά που έγινε και φαίνεται πολύ έντονη. Σας δείξω. Το βλέπετε όλο αυτό τον καπνό. Είχε πιάσει φωτιά και εμείς είχαμε περάσει από δίπλα της. Αλλά εντάξει, ήταν πιο πίσω. Είχαμε κατατρομάξει όλοι. Απλά αυτό. Και τώρα θα σας δείξουμε πού κατεβαίνουμε. Ξεκινάμε. Ναι. Αρχίζουμε. Δεν τρέχουμε. Ναι. Λοιπόν, θα το κάνω. Εκεί πάμε, που ανεβήκαμε. Θα κατεβούμε πιο κάτω. Γιατί είναι αρκετά ψηλά εδώ και έχει πολλά αγκάθια. Και έχει πολλά αγκάθια. Οι άλλοι πάνε να πηδήξουν από εκεί. Λοιπόν, εμείς θα κατέβουμε από εδώ. Λοιπόν, εντλάτε. Πρέπει να κατέβουμε πιο κάτω. Φτάσαμε. Έτοιμοι. Πιο πέρα πρέπει να πάμε. Εδώ. Ωραία, θα κατέβουμε. Κοιτάξτε. Παιδιά, κοιτάξτε. Κοιτάξτε πώς πηγαίνω. Βυθίζει. Παιδιά, κοιτάξτε. Είναι πολύ satisfying. Εδώ το άλλο. Τι θες να πεις? Να μιλήσεις, ρε. Παιδιά, δείτε τα πόδια μας πώς κάνουν. Κάνε. Κάνει το ναι, άμα τρέξεις είναι ωραίο, αλλά μπορείς να τραυματιστείς. Λοιπόν, εμείς δεν βλέπετε κατεβήκαμε. Αυτό, άμα θέλετε να βγάλουμε κι άλλο έτσι με θάλασσες που ανεβαίνουμε κάπου ψηλά, κάντε μας μια εγγραφή και ένα like. Και άμα θέλετε, και όπως είπαμε πριν βασικά, να μας βαθμολογήσετε τη θάλασσα, να σας την ξαναδείξω. Και πόσο βαθμολογείτε και το βίντεο. Και στα 10 like θα κάνουμε και part 2. Ναι, Bye. Ναι, άμα βγάλουμε, άμα βαθμολογήσετε, θέλω να βαθμολογήσετε βασικά για τη θάλασσα, άμα έχει πάει στα 10 ή ας πούμε από το 1 έως το 10 με έχει πάει, θα βγάλουμε και part 2. Αυτό ήθελα να σας πούμε. Γεια!